Λοιπόν, πάμε να δούμε τι λέει η Δήμητρη Αλεξανδρά και την Ιωάννα Τούνη. Don't pick up the phone, you know he's only calling cause he's drunk and alone. Two, don't let him in. Βρισκόμαστε εδώ στο χώρο σου που είναι γεμάτος νηφικά. Εσύ να πότε θα σε δούμε με νηφικό? Όταν θα έρθει η ώρα θα την ανεβάσω στη φωτογραφία. Για μένα το έχω πει, ο γάμος είναι ένα πολύ ιερό μυστήριο. Προτιμώ να το κρατήσω για εμένα και τον άντρα μου. Είπες ότι είσαι από τις τυχερές γιατί έχεις μια τέλεια πεθερά. Την καλύτερη πεθερά του κόσμου. Αποκλείεται να υπάρχει καλύτερη. Τόσο καλή. Αλήθεια σου μιλάω. Με μια ευγένεια. Και αυτός ο άνθρωπος τυχαίνει να την νιώθω και να με έχει αγκαλιάσει σαν μάνα. Τι είναι αυτό, θεωρείς, που λατρεύει ο άντρας σου σε σένα περισσότερο? Έναν άντρα δεν τον κρατάς με αυτά εδώ, με αυτά εδώ. Έναν άντρα τον κρατάς με αυτό εδώ μέσα, την καρδιά σου και με το μυαλό σου. Εσένα σαν γυναίκα, τι είναι αυτό που σε έκανε να πεις αμέσως το ναι? Το πόσο με διεκδίκησε αυτός ο άνθρωπος. Το πείσμα του, η επιμονή του, το μυαλό του. Είναι πανέξυπνος, είναι τετραπέρατος, δηλαδή τον θαυμάζω πάρα μα πάρα πολύ. Είναι καλός άνθρωπος, κοιτάζει όπου μπορεί να βοηθάει, να συνεισφέρει, κάτι που... Μαντούλα θεάρα! Αν δεν σε αρέσει αυτό που βλέπεις, αλλάζεις κανάλι. Εάν δεν σε αρέσει αυτό που βλέπεις στο Instagram, γενικά στα social media, σκρολάρεις, πας παρακάτω, φεύγεις. Γεια σας, δεν κάθε ησυχή. Α, θα σου πω εγώ τώρα. Έχεις παρακολουθήσει ποτέ σύντροφό σου? Καλή, είναι τρελός. Έχω σκαρφαλώσει σε πολύ κατοικία. Για πες. Πέρασε στον τρίτο όροφο από τα βλάκια που κατέβαινε το νερό και είχε κάτι ξύλα. Κατεβαίνει από κάτω η κυρία Σοφία και τέτοιο, κυρία Σοφία, πες μέσα! Και πού να τρέμει. Και ανέβηκα, σπάσα την τζαμαρία, μπήκα μέσα. Φρήκες τίποτα? Είχε κάνει λάθος. Πότε να περιμένουμε το κανάλι περίπου? Η εκπομπή μου θα ξεκινήσει περίπου μέσα Οκτώβρη προς το τέλος. Θα το δούμε ανάλογα. Το κοινό σίγουρα θα περιμένει η Ιωάννα Τούνη. Θα την πείσεις? Και εσύ που ξέρεις ότι δεν έχεις συμφωνήσει ήδη. Από πολύ μικρή γενικότερα πήγαινα στην εκκλησία. Μας πήγαιναν οι γονείς μου, μετέπειτα και η γιαγιά μου, με πήγαινε στις καλόγριες. Όποτε έκλεινε η πόρτα στο μοναστήρι, ήταν σαν να άλλαζαν όλα, σαν να έφευγα από τον πλανήτη Γη και να πήγαινα κάπου αλλού. Μία ηρεμία, μία γαλήνη στην ψυχή μου, στο μυαλό μου. Πάντα αισθανόμουν ασφάλεια όταν είμαι κοντά στο Θεό. Κάτι που μου έχει μείνει από τις καλόγριες είναι ότι με βάζα να κάνω δουλειές. Γιατί δεν είναι ότι απλά πάμε, καθόμαστε κάπου και είναι να απολαύσουμε από τα φρούτα από τον κήπο. Αγαθά κόπης κτώνται. Δεν μπορείς να πας κάπου να κάτσεις και απλά να περιμένεις να σας σερβίρουν όλα. Είμαστε οι δούλοι του Θεού, δεν είμαστε ο Θεός. Ακόμα και εκείνος κόπιασε για να φτιάξει ό,τι έφτιαξε. Εσύ πώς σε χαρακτήριζες ως παιδί σου, ας πούμε, πιο πολύ αγοροκόριτσο ή πριγκίπισσα? Όχι, το πριγκίπισσα δεν έχει καμία σχέση με μένα, πραγματικά. Δηλαδή, αν πεις ο Μίτσος Σονταλικέρης, έχω περισσότερες πιθανότητες να με παρομοιάσεις. Γενικότερα, μεγάλωσα και με αγόρια. Πάντα, οτιδήποτε και να συνέβαινε, να το διακομωδώ σε αυτή τη ζωή. Να γελάς. Πώς τη δύσκολη αυτή την περίοδο που κι εσύ έχεις πει με το διαζύγιο ή με τη σχέση με τους γονείς σου, κατάφερες να τη διακομωδήσεις? Εκείνη η περίοδος ήταν αρκετά δύσκολη, γιατί χωριστήκαμε με τον αδερφό μου. Δηλαδή, ο ένας πήγε με τη μαμά, ο άλλος πήγε με τον μπαμπά. Και εμείς με τον αδερφό μου από μικρά ήμασταν, παίζαμε μαζί, πήγαμε μαζί στο σχολείο. Δηλαδή, 2,5 χρόνια έχουμε διαφορά. Και ξέρεις τι, με έχει στιγματίσει όταν μας είχαν πάει σε αυτό το δικαστήριο ανηλίκων. Με είχε στιγματίσει αυτό που μας ρωτάει μία κυρία που ήταν εκεί, ότι δεν έχετε πρόβλημα να μείνει ο ένας με τη μαμά και ο άλλος με τον μπαμπά, να χωριστείτε? Και εγώ, δεν ξέρω, πολύ γρήγορα απάντησα, όχι, δεν έχουμε πρόβλημα. Και ο αδερφός μου απάντησε, εγώ έχω πρόβλημα. Και θυμάμαι τα ματάκια του και αυτό το πληρώνω βέβαια μέχρι και σήμερα, γιατί είμαι δίπλα, δεν τον έχω αφήσει λεπτό σε τίποτα. Αλλά αυτό το πράγμα με... Από όλα όσα συνέβησαν, αυτό με πείραξε πιο πολύ. Έκανες μια δήλωση ότι δεν έχεις καλές σχέσεις με τους γονείς σου, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, ναι. Το πάλεψα πάρα μα πάρα πολύ. Έχω πικραθεί πάρα πολύ και εγώ ξέρω πόσο δύσκολα έχω περάσει με αυτό το κομμάτι. Αλλά πλέον νιώθω καλά. Ψυχοθεραπεία,
Έχεις ψαχτεί, έχεις... κάνω ψυχοθεραπεία, ειδικά ειδικά το τελευταίο εξάμηνο. Κάνω πιο συστηματικά και νιώθω ότι με έχει βοηθήσει πάρα μα πάρα πολύ. Γεννήθηκα για να κάνω τους ανθρώπους να γελάνε. Θα μπορούσα να είμαι και μετεμψύχωση του Σεβερλί. Στο Σαράτι μας η πολύ ωραία κουβέντα. Το αγαπώ αυτό το κορίτσι. Όχι μόνο γιατί και τι δύσκολο είναι αυτό που θυμάται για το διαζύγιο το δικό της γονιών και το ότι βρέθηκαν δύο ανήλικα παιδιά σε ένα δικαστήριο ανηλίκων να πρέπει να αποφασίσουν για τη ζωή τους. Και αυτό είναι που πρέπει οι ενήλικες να έχουν στο μυαλό τους πάντα όταν πρόκειται για ένα διαζύγιο. Το τι ψυχούλες που είναι στη μέση και όσο το δυνατόν να μην τους αγγίξει, να τους αγγίξει λιγότερο, να μην τους αγγίξει καθόλου, δεν ξέρω αν γίνεται, αυτό το οποίο θα συμβεί. Θα μου πεις, δεν γίνεται, ιδανικές καταστάσεις. Φαίνεται ότι επί της πράγμασης δεν έχει συμβεί, γι' αυτό και δεν υπάρχουν καλές σχέσεις. Και γενικά δυσκολεμένο, κορίτσι. Λοιπόν,